Hello, είμαστε όλοι εδώ. Ναι, σίγουρα είμαστε όλοι εδώ. Και σήμερα επιστρέψαμε δυναμικά να κάνουμε το part 2 από το 725 States OB. Παιδιά, ελπίζω να σας αρέσει το βιντεάκι μου σήμερα. Και άμα σας αρέσει, να βάλετε like, να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι μου. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να συνεχίσουμε βασικά και να ξεκινήσουμε. Παιδιά, προχώρησα λίγο γιατί ήταν μια πίστα που με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Και άμα μέναμε σε αυτή, θα κάναμε μισή ώρα και θα σας κούραζα κιόλας. Γι' αυτό πέρασα λίγο πιο πάνω, 4 πίστες πιο πάνω πήγα. Και πάμε να συνεχίσουμε. Παιδιά, μην βλέπετε που λέει stage 1 πάνω εδώ. Έχει κολλήσει και λέει αυτό εδώ πέρα, το stage 1 εδώ. Έχει κολλήσει. Δεν είμαι στο 1, είμαι στο 97. Το λέει και εδώ πέρα, το βλέπετε. Εδώ 97, δεν ξέρω αν φαίνεται. Άμα δεν φαίνεται, συγγνώμη, αλλά πάντως είμαι στο 97. Όπα, εσύ τι κάνεις εδώ? Άσε με να περάσω. Ναι. Αυτό είναι λίγο δύσκολο. Κάτσε κάτι μουσικές εντωμεταξύ και που σε αγχώνουνε. Πάλι καλά που δεν μπορούν να σε σπρώξουνε εντωμεταξύ. Καλά να πάθει, έπεσε. Ας μάθει να παίζει. Δεν είναι σαν μένα που ξέρω να παίζω πιο καλά από όλους. Πότε έφτασε αυτή εδώ? Καλά να πάθεις, έπεσες. Βλέπετε παιδιά, ξεκόρυσε και τρώει στο 98, το βλέπετε? Λοιπόν, από εδώ, χαλάρα, εδώ, όπα. Ναι, πέρασε. Τι είναι αυτό, δεν πρέπει να πατήσω κάτω. Θα πατήσω στα κουτάκια. Α, εντάξει. Όπα, όχι! Τι έκανα? Γύρισα πίσω, κατάλαβα, πάτησα λάθος κουμπί. Πάμε. Όπα, εδώ και εδώ. Εδώ. Τσακ! Ναι, τα καταφέραμε. Είμαι ειδική σε αυτά εγώ. Πρέπει να πάω εδώ. Α, όχι, δεν πρέπει να το κουμπίσω αυτό. Επειδή τα είδα πολύ μεγάλα, νόμιζα ότι δεν έπρεπε να τα κουμπίσω και δεν έπρεπε να κουμπίσω το πράσινο. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Εκεί. Αχ! Τα καταφέρνουμε, παιδιά, είμαι πολύ καλή. Λοιπόν, 101, πότε προλάβαμε, μπράβο μας. Θα κάνω και άλλα part, παιδιά, γιατί είναι 725 πίστες και φανταστείτε πόσα part θα κάνω. Και μετά θα ξεκινήσω ένα άλλο παιχνίδι να παίζω. Λοιπόν, επόμενο. Είναι σχεδόν ίδιο, απλά. Παιδιά, θυμάστε που είχαμε δει στο άλλο part. Που ήμασταν εκεί πέρα τα βλέπετε, τα μόβ εκεί πέρα που ήμασταν. Και τα βλέπαμε αυτό εδώ πέρα που παίζουμε τώρα. Θυμάστε, πω. Στο πρώτο part. Όποιος το έχει δει, θυμάται, ξέρει τι εννοώ. Ξέρει τι λέω, όποιος έχει δει το προηγούμενο part. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε. Πέρασαμε. 103, πάμε. Παπ. Σκαρφαλώνεις, να μας πήδαγες. Πουπ. Παραλίγο, παιδιά, να παραλίγο να πέσω. Αχ, ναι, Μαρία, μπράβο. Είμαι ειδική σε αυτά. Μπράβο ρε Μαρία. Εδώ τι κάνουμε τώρα, από εδώ πάμε. Άμα κουμπίσω τις εικόνες δεν παθαίνω τίποτα. Όχι, εντάξει. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο ψηλά είμαι. Που αγχώνομαι ώρες. Νομίζω λες και είναι πραγματικότητα και σφίγγομαι το μεταξύ. Ελπίζω να μην με πείτε μου λέει. Παιδιά, σας αρέσει αυτό το παιχνίδι? Γράψτε μου. Παίζει να το πω και στο προηγούμενο part, αλλά θέλω να έχω την περιέργεια. Αν δεν έχουν απενεργοποιηθεί πάλι τα σχόλια, συγγνώμη που έχουν απενεργοποιηθεί, δεν ξέρω γιατί γίνεται. Χίλια συγγνώμη. Να μου πει κανένας τα shorts εκεί που ανεβάζω, γιατί τα σχόλια εξαφανίζονται. Επενεργοποιούνται, τι εξαφανίζονται. Γιατί πάντα χάνω? Ρε παιδιά, σε αυτό πάντα χάνω. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ρε παιδιά, δεν μετράει, δεν είναι σωστό. Εξαφανιστείτε, πάμε. Ναι, τα καταφέραμε. Επόμενο. Αχ, αυτά σαν ξυλάκια από παγωτό είναι. Παιδιά, δεν σας θυμίζουν ξυλάκια από παγωτό? Και εμένα μου θυμίζουν πάρα πολύ τα ξυλάκια από παγωτό. Βέβαια τα ξυλάκια από παγωτό είναι καφέ. Όλα παγωτό μου θυμίζουν. Στο προηγούμενο part, θυμάστε με τα παγωτά?
Όποιοι έχουν δει το προηγούμενο part ξέρουν τι λέω. Αχ, κατά λάθος. Εδώ, τι κάνω. Αυτό με το κουμπί σου χάνω. Παίζει ή δεν με αφήνει να περάσω. Ναι, παιδιά, είναι λίγο δύσκολο αυτή η πίστα, γιατί άμα χάσει πας από την αρχή. Από εδώ. Ναι, από εκεί. Περιμένετε. Μπαπ! Ναι, Μαρία, δυνατή. Πάμε. Μπουπ. Πάπι. Όχι, στο τσακ, παιδιά, θα έπεφτα. Λοιπόν, το τελευταίο. Μαρία, είσαι δυνατή. Θα τα καταφέρεις. Μπορείς. Είναι λίγο μακριά, αλλά τέλος πάντων. Όχι, παιδιά! Λοιπόν, άλλη μία φορά. Πέρασα. Φύγε από εκεί. Μπράβο. Ναι. Πάπα. Ναι, Μαρία, είσαι δυνατή. Καλό κορίτσι. Θα τα καταφέρεις. Λίγο από εδώ. Πάπα. Ναι, Μαρία, δυνατούλα. Από εδώ λίγο. Και πουπ. Εδώ. Εδώ πιστεύω θα χάσω, γιατί είναι και το μόβ εδώ πέρα, το ροζ. Ναι, παιδιά, το περάσαμε. Λοιπόν, παιδιά, θα συνεχίσουμε το τρίτο part στο επόμενο μου βίντεο. Θα κλείσω τώρα το βίντεο. Γεια σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μείνετε μαζί μου για να δείτε το επόμενο βίντεο. Γεια σας.